Καλημέρα. Καλημέρα. Τρίτη μέρα ταξιδιού. Μέρα Παρασκευής. Πρέπει να πάμε να φάμε πρωινό, αλλά ακόμα φορτίζουμε. Αν βγάλουμε την κάρτα θα κοπεί το ρεύμα. Και τι σκέφτηκα πέρα κουμπάρε. Πιστωτική κάρτα. Είμαστε εμείς που ξυπνάμε τους άλλους. Reception. Όλες είναι σίγουρα. Ήμουνα 100% σίγουρος. Λέω δεν θα αποκλείω να σηκωθεί. Σηκωθείτε ρε. Κάνω λίγο μασαζάκι, λίγο χεράκια. Άνοιξαν και άλλοι, Πήγε. Ωχ το πουλί μου. Τι είναι αγόρι μου. Έλα δεις κατάσταση δίπλα. Τι ρίξετε βόμβα, ρίξετε δρόμα. Ποτά εκείνο κρατάτε σπέρμα για τις εξετάσεις. Ή για ούρα το ειδικό. Εδώ ατομική ή πυρηνική έπεσε. Εντάξει ρε είσαι. Του λέει, εμείς είμαστε οι πιο σημασμένοι κουμπάρε. Ναι, πραγματικά. Το Άρα, δωμάτιο μας είναι άθικτο. Ο Φρανκ άφησε το παράθυρο ανοιχτό. Οι πότες μέσα ψαράκια. Κάτσε να δούμε τη θεία απ' έξω. Μαλάκα, Έτσι, περίμενε. Όχι έτσι ρε. Έτσι. Τι αυτά που κάνεις ρε. Πώς το κάνω. Τώρα. Πού τα μηχανάκια, να τα. Όλα κομπλέ. Ωραία σύννεφα σήμερα. Στο ξενοδοχείο στον Μπρασόβ. Το αδερφό σου τον πετούσε από το παράθυρο μαλάκα. Τι ρε. Γιατί μ' άφησε το παράθυρο ανοιχτό, δεν φαινόταν έτσι όπως το άφησε. Πήρε όλο το πάπλωμα, σκεπάστηκε μέχρι τη μύτη. Και εγώ τώρα με πιάσει τα πόδια του μαλάκα είναι παγωμένα. Τι θα πεις ρε φίλε. Και μέχρι τη μύτη να το έβαλε ένα κομμάτι ύφασμα. Πού δεν μπορούσα ρε μαλάκα, δεν είχε περιθώριο. Ένα τέτοιο πράγμα μπορούσα να πάω. Αυτό εδώ. Μάλιστα. Από χαρτό. Μάξι, μην το βλέπεις έτσι. Τίποτα. Είναι τεράστιος. Μαλάκα. Πάγωσα. Καταρχήν, άμα δεν έχεις καταλάβει, το πρόβλημα το έχεις εσύ. Με όποιον κοιμάσαι, του βγάζεις κουσούρια. Ναι, ρε, δεν μα. μπορεί όλοι να έχουν πρόβλημα. Μα δεν τον έδινα τον. Τον λέει γιατί σκεπάστηκε με το πάπλωμα. Εμένα γιατί ροχαλίζω. Ο άλλος γιατί έτσι. Το πρόβλημα το έχεις εσύ, Ναι, άμα όντως. το κατάλαβες. Έχεις δίκιο κουμπάρε. Έχεις να πεις τίποτα Έχεις για μένα. κοιμηθεί με κανένα και να πεις, αυτό ήταν. Ναι ρε μαλάκα, ο Ηλίας δεν ακούγεται τίποτα. Και έχει. Αλλά λίγο προπομαδάκι ρε. Κουσούρι, να το πάρει. Πάλι κουσούρια έβγαλες. Είναι γκρινιάρης. Τελικά είσαι άξιος της μοίρας σου. Μου φαίνεται. Εγώ ένα θα πω, ότι είστε για το πέος. Εντάξει. Εμείς πάμε για πρωινάκι. Δεν θα αφήσουμε τίποτα για σας. Το πρωινό είναι τίμιο, Έξω χειμερινός μήνας. Και δείτε εκεί το παλικάρι στο δάσος πως είναι. Τα μηνύματα πάνε και έρχονται όμως. Ναι. Πρωί μεσημέρι βράδυ. Δηλαδή στις διακοπές πιο πολλά ρούχα φορούσε. Ο Ντόφας εκεί έχει σηκώσει όλη την κουζίνα. Δεν έχει αφήσει τίποτα. Άντε πάμε στα δωμάτια. Πάμε. Μαλακά. Μαλάκα τώρα είσαι. Τώρα, Μπάλτα δίαιτα. τώρα. Τώρα φύγε πίσω. Μαλάκα τώρα πρέπει ή να πέσω κάτω και να συρθώ. Σύρσου. Πώς Πέσε, ρε πέσε, μαλάκα? σιγά. Θα πέσει κάτω ρε μαλάκα. Να πέσω να πλωθώ. Ναι. Ξέρεις τι. Μαλάκα, άγιο είχαμε. Πρόσεχε φίλε μην πέσεις κάτω. Μην πάσεις κάτω και στο κενό. Λοιπόν, θα πηδήξω εκεί. Ναι. Πού ρε φίλε. Έσπασε ρε μαλάκα, πόσο έφαγα ρε μαλάκα. Νομίζω ότι γυρίζω το επικίνδυνες τις αποστολές. Τον Κρούς μαλάκα. Ναι. Ήδη δηλαδή από πίσω. Πετάω. Κάτσε να σε... Από πίσω δεν καταλαβαίνεις άμα είσαι εσύ ο Τόμ Κρούζ. Από μπροστά μην το πας, από μπροστά μην το Όχι μπροστά, ναι. Όχι. Μην το ξεφύγεις. Θα δώσω χέρι να σε βοηθήσω. Λοιπόν, φιλέ, τράβαμε απότομα. Λοιπόν, 1, 2, 3. Ωραία μαλάκα, άγιο είχαμε. Σε έσωσα τη ζωή. Άγιο είχαμε, μαλάκα, πω. Εδώ έχω τον Personal Cleaner. Καθαρίζει το μηχανάκι για την βροχή. Καθαρίζει. Εγώ ξέρεις με τα γράσα του τέτοιο την αλυσίδα μου. Άρα κάπου λίγο τα... Έγινε καινούργιο να φάει καινούργια βροχή. Μπα. Θα φάμε βροχή σήμερα. Πόσο θα είναι ο καιρός σήμερα? Φίλε, σήμερα καταρχήν δεν θα έχει αέρα. Πρώτον. Καταρχήν έχει χάλια γεύση στο δάχτυλό μου. Λίγο γρασάκι.
Λίγο γρασάκι πήρα. Έτσι. Λοιπόν, θα έχει ήλιο. Ήλιο. Παιδιά, όταν αφήνουμε ήλιο δεν μ' αρέσει. Λοιπόν, περίμενε λίγο να δω θερμοκρασία. Λοιπόν, θα έχει 27 βαθμούς. Μέσα έπεσα. 27 γράφει. Εντάξει. 27 γράφει. Η ώρα είναι 10.30. Όχι, δεν είναι 10. Έχω πέσει πέρα. Και ποιον περιμένουμε τώρα αυτή τη φορά? Με κλασική περίπτωση στον περιπτερά. Περιπτερά συνηθικό βάζει. Μπήκε να λουστεί το παιδί. Και... θα κάνω εδώ ένα τσέκι. Τα εργαλεία να πούμε όλα. Εντάξει, περιπτεράς κλασικά πανίξες αφού τους έχεις στο δωμάτιο. Να το! Τι λες? Δεν τρώμε εγγύηση, πήγε να μας κάνει κάτι στην αρχή, αλλά άμα να κατεβαίνεις παλέψαμε. πληρώνεις, γάμισε το, Έχουμε και μπεβέ. Όχι ρε βάμο, έχουμε μπεβέ στην παρέα, μπελά βρήκαμε. Τι βάσανα να τραβήξουμε πάλι. Και εδώ ο φίλος Γιώργος, παλιός συνοδοιπόρος, από την πρώτη μου το βόλτα πριν 20 χρόνια έως και τώρα συνεχίζουμε. Δεν μ' ακούνε τώρα τα παιδιά, κάτι πάθανε. Αλλά όλα καλά. Αναχώρησα από ξενοδοχείο το Rainer. Έφυγε, κλασικά δόφαλης, έφυγε. Πάμε ομάδα. Βάλτε κάνε άκρη να περάσει ο κουμπάρος. Ο κουμπάρος είναι τρυφτερός, δεν θα και εσένα. Τύπο αυτό για μέρα έχουμε για σκι εδώ κάτω. Τριήμερο σκι πρασό. Ωραίο πράγμα. Να έχει και η διαδρομή και το πράσινο.
κάνω αυτό εδώ? Τι κάνω, να πούμε? Σταματήσω και κάνω. Έλα, εγώ το γράφω στο βίντεο, γιατί είναι κάτι που το δεσμεύω πολύ. Το γράφω στο βίντεο. Πάμε γιατί πήγε 12 η ώρα. Πάμε γιατί αργά.
Αρκούδες, παιδιά. Κάτσε ρε. Όχι ρε μαλάκα, τις τράβησα στο βίντεο. Μα τις ταΐζει ο άλλος, γι' αυτό ξέρουν αυτές. Το θα τις ακούει. Το χαλείς. Γιατί ήταν αυτό για αρκούδες? Κι άλλη αρκούδα. Έχουν συνηθίσει το τέτοιο, έχουν συνηθίσει τον κόσμο και τώρα το πάνε. Ναι, το τράβηξα. Ωραία, φύγω το πράγμα. Εδώ λέω να σταματήσουμε. Πού όμως? Δεν έχει που να σταματήσουμε. Πού ρε? Παρκάρετε εδώ στη σειρά. Ελάτε εδώ ρε να βγάλουμε μια φωτογραφία όλοι μαζί. Όχι, το αυτοκίνητο. Για να αφήσετε λίγο πιο μπροστά όλοι. Ελάτε Μπάλτα εσύ από εδώ, Μπάλτα και Ηλία. Okay, go. Τι να κάνω ρε φίλε, για σας. Εδώ η Τρασφαγκάρα Σαν, στο φράγμα. Θα πάμε να δούμε εδώ όλοι μαζί. Χάος. Φίλε παιδιά. Φίλε, άκου λίγο να σε πω για νητσιώτη. Ο Μπάιρας σε έχει ξεφτυλίσει. Έχει αφήσει όρθιο, έχει αφήσει πλαγιοστάτη, τα έχει αφήσει όλα στην άσφαλτο. Με τούβλα το κρατάμε το μηχανάκι. Ωραία. Πάμε τώρα για κορυφή, Όχι, κι άλλη ακόμα.
μπαλάκι εκεί πάνω του. Faltas. Segundos. Πρέπει να πάμε όλοι μαζί, ρε. Κάτι έβαλα και κουφάν σφράγισε. Θα περάσουμε και εκεί τα τούνελ. Μήπως πρέπει να κάνουμε εδώ μια φωτογραφία την κλασική. Αυτό εδώ. Τι λες? Ναι, στο επόμενο τέτοιο θα σταματήσουμε και θα καβάλουμε τον drone, τέλος. Δεν πειράζει, ας το δαγκώσουμε λίγο. Θα ξαναρχόμαστε εδώ πέρα κάποια πέρα. Αλλά βάλτε ο ένας, τα μηχανάκια βάλτε τα στη σειρά, ας πούμε. Ή πάτε στο προχώρη. Εδώ που κατεβαίνει, όχι. Δεν κατεβαίνει κανένα. Κάπου να σταματήσουμε και όλα τρέχουν. Να, εδώ, μπείτε εδώ, μπείτε εδώ. Μπείτε εδώ στη σειρά, εδώ στη σειρά. Μας ανέβει και λίγο ψυχολογία. Λοιπόν, παιδιά, φτάσαμε στο Τρασφαγκαρασάν. Το τοπίο είναι μαγευτικό. Δείτε εδώ. Τώρα πληρώνεις, θα πάρεις τηλέφωνο. Τι λέγεται αυτό? Τόσο χιόνι, ρε φίλε. Και όλη αυτή η υγρασία το στρέφει. Όλα τα λεφτά. Έχει βέβαια ψολόκριο, αλλά η ομάδα είναι δυνατή. Εδώ ο Πόλης στο βάθος Φοβάται. ετοιμαζόμαστε για την φωτο.
Τρασφαγκαράσαμε. Πώς? Τρασφαγκαρασάμ. Ελάτε εδώ να βγούμε με τον δρόμο που φαίνεται μια από εδώ και μια από εκεί με τη λίμνη. Ναι. Απ' την άλλη ήρθαμε. Από εκεί ήρθαμε. Από εκεί κατεβαίνει, παιδιά. Α, από εδώ θα φύγουμε. Νομίζω ότι έχω την όσο των ορειβατών. Φέρνει την κάψουλα και φουσκώσει την. Να ξαπλώσω. Πάμε για φωτογραφία, μαζευτείτε γιατί δεν έχω πολύ. 25% έχει. Πού θες να βλέπουμε, εκεί? Εδώ να βγάλουμε μια από εδώ προς τα εκεί να φαίνεται ο δρόμος. Ήρθα ρε μαλάκα, δεν το πιστεύω. Το κοιτάω από κοντά. Κάτσε να πάω τρεμελένα, γιατί τα έχω κάνει τα χεράκια. Και αυτό τα βάλα. Για μην και εγώ τα παραβάλα. Τώρα θα τους παγκόσμια και θα τους παραβάλα. Βάλτε τα ακούει.
Μόλις κατεβήκαμε από Τρασφαγκαρασάν. Πώς ήτανε? Όνειρο ζωής. Πω. Εσύ, πώς το είδες? Μια χαρά. Χρόνια εσύ. Έτσι. Μπάλτα, κατάλαβες τίποτα? Βελάξαμαν. Γιατί ρε φίλε, τι έπαθες εσύ? Φίλε, το δαγκώσαμε. Τον έχω κατασπαράξει από το δάγκο. Μα και εσύ με καλοκαιρινό μπουφάρε φίλε. Ρε φίλε, εντάξει, το έχω το χειμερινό μες στη βαλίτσα, αλλά τώρα Μα τώρα. Ωραία. What's your name? Βγαίνω εγώ με τα παντελόνια ανοιχτά. My name is Παλαμοκουστάκη.